Βλέπεις εδώ. Ένα παράθυρο. Δεν είναι παράθυρο αυτό. Είναι το ταμείο που εδώ έπαιζαν Καραγκιόζοι. Ήταν το μοναδικό θέατρο, καραγκιόζοθέατρο στην Πάτρα. Αυτό εδώ πέρα δεν είναι θέατρο. Προχωράμε. Λοιπόν, αυτό όμως ήτανε καθαρό. Το είχανε καθαρίσει, είχανε βάλει καρέκλες και σε εκείνο το σημείο που βλέπεις ήτανε μια μεγάλη σκηνή του Καραγκιόζη. Σε ποιος? Το βλέπεις πως ήταν. Ήτανε σκεπασμένο από πάνω και έπαιζαν εδώ Καραγκιόζη. Είχανε βάλει το μεγάλο το πανί, το μπερντέ όπως το λέμε. Έλα να σου δείξω και από που έμπαιναν. Για πρόσεξε, έλα εδώ σιγά σιγά. Κοίτα, εδώ ήταν και η πόρτα της σκηνής. Ήτανε μεγάλη σκηνή. Ήτανε χτισμένο γύρω γύρω και πάνω, αν θυμάμαι καλά, ήτανε λαμαρίνα, σαν σκεπή. Αυτό το θέατρο είχε γίνει το 1950 και έκλεισε το 1986 το Σεπτέμβριο μήνα. Σε αυτό το χώρο εδώ, Ναι. κοίτα πόσο μεγάλη σκηνή ήταν. Έχω παίξει κι εγώ εδώ. Λίγο. Πάρα πολύ παλιά. Βεβαίως. Λοιπόν, και δίπλα είχαν και μια μικρή σκηνή που έπαιζαν και κουκλοθέατρο. Εδώ όμως στον Καραγκιόζη πέρασαν πολλοί και μεγάλοι πατρινοί καραγκιόζοπαίχτες. Τον ήξερες τον Γιάνναρο, δεν τον ήξερες? Τον Πήγαινε η μαμά μου. Ναι, τον Αντώναρο, το Μιτσάκι, το Βασίλαρο που ήταν ένας μεγάλος καραγκιόζοπαίχτης.